Θεία Λειτουργία, η οποία αρχίζει πάντοτε στον Άγιο Διονύσιο 7:30. Αλλά ξέρετε ότι από τις 7 η ώρα που ανοίγει ο ναός, μπαίνει μέσα κόσμος και ανάβει ένα κεράκι, έτσι. Άρα λοιπόν 10 λεπτά πριν δηλαδή, την έκρηξη, 10 λεπτά... ο κόσμος ερχόταν στην εκκλησία. Ερχόταν στην εκκλησία, περνούσε από δίπλα. Τώρα αυτό που μας κάνει εντύπωση είναι γιατί δεν πήρανε κάποιο τηλέφωνο, κάποιο σταθμό όπως γίνεται συνήθως. Και γιατί τα αφήσανε έτσι απροειδοποίητα. Πάτερ, έχετε εικόνα πόση ώρα βρισκόταν το κουτί μπροστά στην είσοδο του Ιερού Ναού? Όχι, δεν έχω καμία εικόνα σε αυτό. Αλλά το ερώτημά μας είναι αυτό όλων και των ιερέων και του προϊσταμένου, του πατρός Παναγιώτου και του πατρός Θεοφάνους. Είμαστε τρεις ιερείς εδώ. Γιατί να γίνει αυτό το χτύπημα μπροστά στον Πολιούχο των Αθηνών? Βέβαια στο κολονάκι, δεν ξέρω πώς το βλέπουμε, τι συμβολισμούς μπορεί να έχει αυτό. Αλλά ο Πολιούχος Αθηνών είναι αυτός που μας προστατεύει εδώ, έτσι που τον υπηρετούμε πιστά. Και ώρα προσέλευσης κοινού. Και ώρα προσέλευσης κοινού, αυτό είναι το άσχημο. Διότι σας λέω ότι είχαμε προγραμματισμό, όπως όλοι οι ναοί, σήμερα του Αγίου Στεφάνου, Θεία Λειτουργία. Μιλήσατε με τον νεοκόρο εσείς? Εγώ δεν μίλησα ακόμη, θα μιλήσω τώρα με τον νεοκόρο. Έχει μιλήσει ο προϊστάμενος του ναού, είναι καλά, όπως μου είπε ο πατήρ Παναγιώτης, ότι είναι καλά ο νεοκόρος. Βέβαια ο αστυνομικός, και του ευχόμεθα μέσα από την καρδιά μας υγεία και δύναμη, και σε όλους βέβαια που για ασχολούνται. Για το κουτί αυτό τι μάθατε? Μάθαμε τίποτα, απλώς έμαθα ότι ήταν ένα κίτρινο υγρό και ένα ρολόι μέσα, κάτι τέτοιο. Σας το λέω τώρα από ό,τι μου είπαν, έτσι. Είναι μια πληροφορία, είναι μια πληροφορία η οποία επιβεβαιώνεται, πιστεύω. Αλλά σας λέω και πάλι, δεν μπορώ να καταλάβω σαν ιερέας γιατί χτυπάνε την αγάπη. Η αγάπη του Χριστού τους προστατεύει και καλύπτει όλες τις ψυχές. Έτσι. Ο Χριστός μας δεν είναι ούτε μπαμπούλας, ούτε... Και εμείς είμαστε άνθρωποι και προσπαθούμε να κάνουμε το καθήκον μας. Εσείς λοιπόν θεωρείτε ότι είναι χτύπημα που αφορά στην εκκλησία και όχι κάτι άλλο? Κοιτάξτε, το πακέτο αυτό, το πακέτο εντός εισαγωγικών, το εκρηκτικό πακέτο μπήκε στο ναό μπροστά. Τώρα τι θέλουν να δείξουν, τι θέλουν να πούνε. Πού πάει το μυαλό του? Δεν ξέρω τώρα, εγώ δεν είμαι ούτε πολιτικός ούτε τίποτα. Εσείς μπορείτε να βγάλετε τα συμπεράσματά σας.